Στην πρώτη επίσημη επιβεβαίωση της προώθησης δυνάμεων του ρωσικού στρατού στα δυτικά της πόλης Ποκρόβσκ, μέσω ανακοίνωσης του Υπουργείου Άμυνας, προχώρησε πριν από λίγη ώρα η ρωσική πλευρά, λέγοντας ότι μονάδες της ομάδας δυνάμεων Κέντρο, ως αποτέλεσμα επιθετικών ενεργειών, απελευθέρωσαν τον οικισμό Περβόε Μάγια της Λαϊκής Δημοκρατίας του Ντόνετσκ, το οποίο δεν είναι άλλο από το προάστιο του Ποκρόβσκ που στο χάρτη φαίνεται με την ονομασία Λεοντοβίτσι. Αυτή λοιπόν η σημερινή ανακοίνωση πιστοποιεί και επίσημα ότι ο ρωσικός στρατός βρίσκεται πλέον στις πύλες του Ποκρόβσκ, ενώ ανεπίσημα έχουν έρθει στο φως δημοσιότητας πληροφορίες και πλάνα βίντεο τα οποία επιβεβαιώνουν ότι οι Ρώσοι στρατιώτες επιχειρούν εντός του Ποκρόβσκ. Τώρα, όσον αφορά τις εξελίξεις σε άλλες κατευθύνσεις και μέτωπα, ξεκινώντας από αυτό το μέτωπο αλλά από τη βορειοανατολική κατεύθυνση και σύμφωνα πάντα με εξειδικευμένες ρωσικές πηγές που λαμβάνουν και χρησιμοποιούν πληροφορίες από πολλές και διαφορετικές πλευρές, δεν υπάρχει καμία προώθηση ακόμα του ρωσικού στρατού προς τον οικισμό Ντομπροπίλια. Αντιθέτως, οι ουκρανικές δυνάμεις έχουν αποστείλει εφεδρείες και διεξάγουν αντεπιθέσεις που άλλες στέφονται με επιτυχία και άλλες καταλήγουν σε καταστροφή. Πηγαίνοντας τώρα στο μέτωπο της Βελίκα Νοβοσίλκα και στην κατεύθυνση προς την Νοβοπαύλοβκα, ο ρωσικός στρατός μετά την κατάληψη του οικισμού Φίλια επεκτάθηκε ακόμα περισσότερο στην περιοχή και προς την Νοβοπαυλόβκα και προς την Ιβάνοβκα. Στην άλλη κατεύθυνση, στα δυτικά, όπως έχει ήδη αποτυπώσει στο χάρτη του και το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, η ανακατάληψη από τους Ουκρανούς των οικισμών Ίσκρα, Ζελένι Χάι και Τολστόι ήταν, όπως φαίνεται, μια μεγάλη ουκρανική μπαρούφα, καθώς οι πληροφορίες λένε ότι αυτό που κατήγγυλαν ότι έκαναν οι Ρώσοι το έκαναν τελικά οι ίδιοι. Δηλαδή έστελαν ομάδες 2-3 ατόμων να τραβήξουν βίντεο με την ουκρανική σημαία ότι και καλά οι οικισμοί περιήλθαν και πάλι στα ουκρανικά χέρια. Τους εντόπισαν οι Ρώσοι και τους κυνήγησαν με drones. Και έτσι βλέπουμε και τους τρεις αυτούς οικισμούς να είναι σήμερα με πορτοκαλί χρώμα. Εκτός του Αλεξανδρογκράτ, που συμφωνούν και οι ρωσικές πηγές σε αυτό, ότι όντως τον ξαναπήραν οι Ουκρανοί. Τώρα, αμέσως νοτιότερα, επίκειται περικύκλωση του οικισμού Κομισουφάχα, με το ρωσικό στρατό να επεκτείνεται και σε αυτή την κατεύθυνση. Βορειότερα τώρα στο Κουπιάνσκ δεν υπάρχει κάποια αλλαγή. Οι ρωσικές δυνάμεις μάχονται με τις ουκρανικές στα βόρεια όρια της πόλης, προχωρώντας αργά και σταθερά, με τις πληροφορίες που αναφέρουν οι Ρώσοι για αυτό το τομέα να είναι ελάχιστες με μηδαμινές. Βορειότερα όμως, προς την πλευρά του Σούμι, υπάρχουν εξελίξεις, με την είδηση ότι οι Ουκρανοί ξαναπήραν πίσω τον οικισμό τους Μπεσάλοβκα, που βρίσκεται στην κατεύθυνση του Τετκίνο, να επιβεβαιώνεται. Μιλάμε για έναν μεμονωμένο οικισμό εντός Ουκρανίας που είχαν πάρει κάποια στιγμή οι Ρώσοι το προηγούμενο χρονικό διάστημα, ενώ στην περιοχή που έχουν μπει οι κύριες δυνάμεις τους, δηλαδή στα βόρεια της πόλης Σούμι, έχουμε σφοδρές μάχες, με τους Ουκρανούς να στέλνουν συνεχώς ενισχύσεις και με τον οικισμό Βαρατσίνο να αποτελεί το πιο τελευταίο τρόπαιο που θέλουν να πάρουν και οι δύο πλευρές. Τέλος, όσον αφορά το μέτωπο της Κωνσταντινόφκα και κάποιες ξεχωριστές επιχειρήσεις, θα τις αναλύσουμε σε ξεχωριστό ενημερωτικό βίντεο. Εν συντομία, έχουμε μεν αντεπιθέσεις του Ουκρανικού στρατού, αλλά οι Ρώσοι προχωρούν κυρίως στην κατεύθυνση της Βελίκα Νοβοσίλκα, μπαίνοντας βαθύτερα μέσα στο Ντνίπροπετρόβσκ και πονώντας ακόμα περισσότερο τους Ουκρανούς, καθώς αυτά τα εδάφη είναι πολύ πιθανόν να χρησιμοποιηθούν σε μια μελλοντική διαπραγμάτευση.